Παραμένει στο στούντιο μαζί μας ο δημοσιογράφος Μπάμπης Αβίδης της εφημερίδας Νέα Κρήτη. Και βεβαίως πάμε ευθύς αμέσως στη Λότζια, εκεί όπου έχει ξεκινήσει ήδη η πρώτη συνεδρία του Δημοτικού Συμβουλίου μετά τις εκλογές. Βλέπετε βεβαίως στα πλάνα σας τον κύριο Πέτρο Ινιωτάκη. Κύριε Ινιωτάκη, την καλησπέρα μας από τα στούντιο της Κρήτη TV. Καλησπέρα κύριε Κουμαντάκη και εύχομαι μια καλή θητεία και στο Δημοτικό Συμβούλιο Ηρακλείου και σε όλα τα Δημοτικά Συμβούλια προς χάριν ευημερίας του Κοινωνικού Συνόλου και της Κρήτης. Κύριε Ινιωτάκη, σας έχουμε βεβαίως εδώ με αφορμή και μια επιστολή που διαβάσαμε χθες όλοι μας. Μια επιστολή που λίγο πολύ επιχειρείτε να δώσετε λίγο τους στόχους σας, τη σκέψη σας για το πώς φαντάζεστε το αύριο, το μέλλον του Δήμου Ηρακλείου και πώς τελικά θα παραταχθεί η Δημοτική Αρχή, η νέα Δημοτική Αρχή και υπό ποιες προϋποθέσεις και κάτω από ποιες συνθέσεις. Σωστά, κύριε Ινιωτάκη, γιατί είναι η πρώτη φορά που βγαίνετε σε μια εκπομπή. Βεβαίως. Και οφείλω να το πω αυτό για να σε ευχαριστήσω με βάση τα νέα δεδομένα. Μετέχετε στο νέο Δημοτικό Συμβούλιο, υπενθυμίζω, και είστε επικεφαλής σχήματος με δύο έδρες και κάνατε τη συγκεκριμένη πρόταση. Τι σημαίνει λοιπόν αυτή η πρόταση, κύριε Ινιωτάκη, πρακτικά? Λοιπόν, κύριε Κουμαντάκη, θα πρέπει να επιχειρήσουμε να ξεδιαλύνουμε ποιο είναι το νέο τοπίο για τη νέα περίοδο, τη νέα αυτοδιοικητική περίοδο 2019-2023. Η νέα, αν θέλετε, κατάσταση που φέρνει ο Κλεισθένης απλής αναλογικής, μια κατάσταση η οποία είναι η αλήθεια, δεν είναι τελείως ξεκάθαρη, αν θέλετε, στην αντίληψη των εκπροσώπων στα Δημοτικά Συμβούλια, γιατί έγινε, αν θέλετε, σπευμένα και χωρίς τον ουσιαστικό διάλογο που έπρεπε να προηγηθεί το προηγούμενο διάστημα μεταξύ της κυβέρνησης, της ΚΕΔΕ, της ΠΕΔ και, αν θέλετε, της τοπικής αυτοδιοίκησης, ώστε να καταλάβουμε ότι οι συνθήκες τις οποίες έχουμε να αντιμετωπίσουμε είναι τελείως διαφοροποιημένες από αυτές που είχαμε μέχρι σήμερα. Και εξηγούμε. Καταρχάς να πω ότι έχουμε τύπο απλής αναλογικής. Δεν έχουμε αυτή καθεαυτή απλή αναλογική. Και θέλω να εξηγήσω στους τηλεθεατές σας τι εννοώ. Απλή αναλογική θα έπρεπε να ισχύσει άδωνη, καθαρή απλή αναλογική με μία εκλογές μίας Κυριακής. Όχι δεύτερη Κυριακή. Γιατί σήμερα έχουμε το φαινόμενο που έχουμε και στο Δήμο Ηρακλείου, να έχουμε δήμαρχο τον Βασίλη τον Λαμπρινό, ο οποίος βγήκε τη δεύτερη Κυριακή, ανατρέποντας ουσιαστικά τα αποτελέσματα της πρώτης Κυριακής, έχοντας όμως 12 έδρες. Μία μειοψηφία στο Δημοτικό Συμβούλιο των 49 εδρών. Αυτή λοιπόν η πραγματικότητα, αν θέλετε, φέρνει σε μια αναντιστοιχία αυτό το οποίο θα θεωρούσε ο καθένας δήμαρχος και δυνατότητα να ασκήσει την πολιτική την οποία έχει επιλέξει για την τετραετία. Αυτό λοιπόν το πρόβλημα της αναντιστοιχίας, ότι ο λαός τη δεύτερη Κυριακή μας δίνει δήμαρχο, δίνει μια καθαρή εντολή, αλλά αυτή η καθαρή εντολή εκτρέπεται από τα αποτελέσματα της πρώτης Κυριακής και της μειοψηφίας που υπάρχει αυτή τη στιγμή από την πλευρά του Δημάρχου, του Βασίλη του Λαμπρινού, έρχεται να αντιμετωπίσει η δικιά μου πρόταση, η οποία είναι μια πρόταση καθαρή και τελείως δημοκρατική. Καθαρή η δική σας πρόταση, κύριε Ινιωτάκη, ωστόσο από ό,τι είδαμε, τα πρώτα ραντεβού σήμερα και υπό άκρα μυστικότητα, ας μου επιτραπεί αυτό, ήταν με τον κύριο Κουράκη και με τον κύριο Λιγερό. Σωστά, Μπάμπη Σαββίδη, που τα λέγαμε προηγουμένως. Το πρωί με τον κύριο Κουράκη και συνεχεία το μεσημέρι με τον κύριο Λιγερό. Πώς τη βλέπετε εσείς αυτή την κινητικότητα? Επιτρέψτε μου όμως, κύριε Κουμαντάκη, να πω ότι εννοώ καθαρή και δημοκρατική και κυρίως ανοιχτή και δημόσια. Και προεκλογικά εγώ είχα πει ότι το να αποφύγουμε τα debate και να συνομιλήσουμε οι 9 εκπρόσωποι των παρατάξεων ήταν λάθος. Γιατί θα προετοίμαζε, αν θέλετε, το έδαφος για το να συνυπάρξουμε την επόμενη μέρα των εκλογών. Και αυτό ήταν αναγκαίο. Δεν έγινε τότε, πρέπει να γίνει τώρα. Ο Βασίλης ο Λαμπρινός για μένα έχει το μαχαίρι, έχει και το καρπούζι και θα πρέπει άμεσα να καλέσει στο ίδιο τραπέζι και τους 9 υποψηφίους παρατάξεων και να προσπαθήσει να πείσει και τις 9 παρατάξεις να συμβάλλουμε στο βαθμό που μας αναλογεί. Άρα, κύριε Ινιωτάκη, ο Βασίλης Λαμπρινός δεν κάνει αυτό που λέτε εσείς. Ακολουθεί μια άλλη δική του στρατηγική, δηλαδή κάνει κατά μόνα συναντήσεις με επικεφαλής των παρατάξεων. Δεν κάνει αυτό που λέτε εσείς μέσα από τη δημόσια πρότασή σας.
Κοιτάξτε, μπορεί όμως να είναι, ας του δώσουμε το χρόνο, ας δώσουμε το χρόνο στον Βασίλη τον Λαμπρινό να επιλέξει την τακτική και τον τρόπο με τον οποίο θα κάνει τις συναντήσεις. Δηλαδή, βεβαίως μπορεί να έχει ένα πρώτο κύκλο επαφών, αυτό που λέμε να βολιδοσκοπήσει, δηλαδή το τι σκέφτεται ο καθένας από τις 9 υποψηφίους, από τους 9 επικεφαλείς, και στη συνέχεια όμως θα πρέπει και είναι νομίζω απαραίτητο να καθίσουμε και οι 9 στο ίδιο τραπέζι. Η ουσία όμως της πρότασής μου δεν είναι στο να καθίσουμε απλά και οι 9 και να συνυπάρξουμε σε μια δόκιμη, αν θέλετε, τετραετία. Μα πώς θα γίνει αυτό, κύριε Νιωτάκη, από τη στιγμή που υπάρχουν προγραμματικές και πολιτικές διαφορές? Ναι, μεν ρίχνετε στο τραπέζι μία πρόταση να βρεθείτε και 9 στο τραπέζι, αλλά εδώ βλέπουμε και προεκλογικά βλέπαμε ότι υπάρχουν σαφείς διαφορές μεταξύ του προγράμματος του δικού σας, του κυρίου Λαμπρινού, του κυρίου Κουράκη, του κυρίου Λιγερού. Πώς θα γίνει αυτό, πώς θα επιτευχθεί? Είναι πάρα πολύ απλό, αρκεί ξαναλέω να μπορεί ο καθένας από εμάς να συνειδητοποιήσουμε ποια είναι η νέα πραγματικότητα. Αλλά θέλω να πω και το δεύτερο σκέλος της πρότασής μου. Το δεύτερο σκέλος της πρότασής μου είναι ότι θα πρέπει η νέα δημοτική αρχή να συμπεριλάβει τις δύο μεγαλύτερες παρατάξεις. Εκείνη του Γιάννη του Κουράκη και εκείνη του Ηλία του Λιγερού. Όπου το άθροισμα και των τριών παρατάξεων σε έδρες μας δίνει πάνω από το 70% των εδρών, των 49 εδρών του Δημοτικού Συμβουλίου. Αυτό είναι ικανή και αναγκαία συνθήκη, έτσι ώστε και να παραχθεί έργο και να υπάρχει δημοκρατική συμμετοχή των μεγάλων παρατάξεων και πραγματικά να μπορέσουμε από κοινού να καθίσουμε σε ένα τραπέζι συζήτησης και να μπορέσουμε να δούμε από κοινού το βηματισμό τον οποίο θα πρέπει να ακολουθήσουμε. Οποιαδήποτε άλλη επιλογή, είτε διεμβολισμού των παρατάξεων των άλλων παρατάξεων, διαμοιρασμού δηλαδή παρατάξεων που έχουν εκλεγεί με τους ψήφους των Ηρακλειωτών, είτε οποιαδήποτε άλλη προσπάθεια συναλλαγής, ανταλλαγής, οποιοδήποτε φυτσίων, εμένα προσωπικά και την παράταξή μας, μας βρίσκει πλήρως αντίθετους. Θα πρέπει να σεβαστούμε την ψήφο των Ηρακλειωτών. Θα πρέπει να καταλάβουμε ότι θα πρέπει να υπάρξει συλλογική δημοτική αρχή. Ξαναλέω τις λέξεις. Συλλογική δημοτική αρχή. Είτε το θέλουμε, είτε δεν το θέλουμε, γιατί αν δεν καταφέρουμε να υπάρξει εκπροσώπηση στη δημοτική αρχή των τριών παρατάξεων, των μεγάλων τριών παρατάξεων που δίνουν μεγάλη πλειοψηφία πάνω από το 70%, θα δούμε περιπέτειες και θα δούμε, αν θέλετε, δύσκολες καταστάσεις για το παραγόμενο έργο καθ' όλη την τετραετία. Κύριε Νιωτάκη, να σας θέσουμε, λοιπόν, να σας θέσουμε ευθέως το ερώτημα. Στο Δήμαρχο, ναι, να σας θέσουμε ευθέως ένα ερώτημα. Αν ο Δήμαρχος Ηρακλείου δεν κάνει αυτό που λέτε εσείς τώρα που δείχνετε ως δρόμο, δηλαδή να πάει στην αναζήτηση συνεργασίας με τις δύο μεγαλύτερες παρατάξεις, αλλά επιλέξει τη μία ή καμία εκ των δύο και στραφεί στις μικρότερες παρατάξεις που έχουν μικρότερο αριθμό εκλεγμένων δημοτικών συμβούλων, εσείς ως παράταξη και ως Πέτρος Νιωτάκης, τι θα πράξετε? Ποιος θα είναι ο ρόλος σας την επόμενη μέρα? Πώς βλέπετε εσάς και την παράταξή σας μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο? Είμαι ξεκάθαρος, κύριε Κουμαντάκη, εξάγεται νομίζω και από την πρότασή μου. Η σύμπραξη Δημοτών Ηρακλείου δεν πρόκειται να συμμετάσχει με κανένα τρόπο σε καμία μορφή διοίκηση στα επόμενα 4 χρόνια χωρίς τη συνύπαρξη, αν είναι δυνατόν, όλων ή κατελάχιστον των μεγάλων παρατάξεων που θα διαμορφώνουν μεγάλη πλειοψηφία. Και να σας απαντήσω όμως και σε ένα ερώτημα που βάλατε, κύριε Κουμαντάκη και κύριε Σαββίδη, για το πώς μπορούμε να συνυπάρξουμε. Εγώ δεν λέω να ταυτιστούμε. Δεν είναι δυνατόν να ταυτιστούν οι προγραμματικές θέσεις του Γιάννη του Κουράκη, του Ηλία του Γερού, του Πέτρου του Νιωτάκη με τον Βασίλη τον Λαμπρινό. Εγώ λέω ότι μπορούμε όμως να βρούμε τις προτεραιότητες τις οποίες από κοινού ο λαός του Ηρακλείου έχει, αν θέλετε, να αποθέσει σε όλους μας και έχει δώσει την ευθύνη, η οποία είναι ξεκάθαρα. Δηλαδή, το πρόβλημα της λειψιδρίας δεν απασχολεί περισσότερο την παράταξη του Πέτρου Νιωτάκη από ότι την παράταξη του Γιάννη του Κουράκη. Τα ζητήματα της διαχείρισης των σκουπιδιών δεν απασχολεί κάποια παράταξη περισσότερο από μια άλλη λιγότερο. Μπορούμε να βρούμε λοιπόν τα μεγάλα ζητήματα, να θέσουμε τις προτεραιότητες και να πούμε ξεκινάμε από την κατασκευή βρεφονηπιακών και παιδικών σταθμών. Ξεκινάμε από την ασφαλτόστρωση όλων των αγροτικών δρόμων. Ξεκινάμε από τα χωριά μας. Βέβαια, κύριε Νιωτάκη, θα με επιτρέψετε, μιλάτε για το ιδανικό μοντέλο σύνθεσης, για το ιδανικό μοντέλο συνεργασίας εντός Δημοτικού Συμβουλίου. Μπάμπη, παρακολουθούμε πολύ καιρό τώρα τις διεργασίες που γίνονται μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Κύριε Νιωτάκη, εδώ για τα απλά πράγματα νομίζω δεν υπήρξαν συγκαταθέσεις και σύμπνοι απόψεων το προηγούμενο διάστημα εντός του Δημοτικού Συμβουλίου και βλέπαμε να γίνεται το έλα να δεις μέσα στην αίθουσα.
πιστεύετε ότι μπορεί να επιτευχθεί πραγματικά? Ξέρετε όμως, κύριε Κουμαντάκη, εδώ έχουμε τώρα μια δίρυκτη όμως πραγματικότητα. Έχουμε μια άλλη κατάσταση που θα μας δημιουργήσει τεράστια προβλήματα. Και σηκώνει συμβιβασμό, είστε ξεκάθαρος, έτσι. Τεχνικά. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή στην προηγούμενη δημοτική περίοδο είχαμε μια πλειοψηφία 29 εδρών. Όπου μπορεί να υπήρχαν διαφωνίες, αλλά η πλειοψηφία γινόταν ψηφοφορία και έδινε στην αρχή της, κύριε Νιωτάκη, στην αρχή της δημαρχιακής θητείας. Στην αρχή. Στην αρχή. Διότι στην η πλειοψηφία αυτή μειώθηκε ως ο πριν. Αυτή τη στιγμή, λοιπόν, από 1 του Σεπτέμβρη, εάν δεν δημιουργηθεί αυτή η πλειοψηφία, έχουμε μια δημοτική αρχή, έχουμε τον Βασίλη Λαμπρινού, που διαθέτει μια μειοψηφία 12 εδρών. Αυτό, όπως καταλαβαίνετε, διαμορφώνει, αν θέλετε, πολύ αντίξωες συνθήκες, όχι απλά για τη δημοτική αρχή, για τον Βασίλη Λαμπρινού, που είναι ο Δήμαρχος Ηρακλείου για την επόμενη περίοδο, αλλά για τον ίδιο το πολίτη και του Δήμο Ηρακλείου, όπου έχει μια σκληρή πραγματικότητα να αντιμετωπίσει και που θα πρέπει να αντιμετωπιστεί, και έχει κληθεί η δημοτική αρχή να την αντιμετωπίσει, κάνοντας συμβιβασμούς, όχι στην παραχώρηση θέσεων. Το ξαναλέω. Και το δηλώνω κατηγορηματικά ότι δεν μας ενδιαφέρει να καταλάβουμε καμία θέση αντιδημαρχίας, καμία θέση προεδρίας. Και αντιθέτως, δηλώνουμε σαφές ότι θέλουμε να αποφύγουμε τυφλές συγκρούσεις, οι οποίες θα προκύψουν εάν δεν υπάρξει αυτή τη στιγμή συνένεση και αν δεν καθίσουμε στο τραπέζι του διαλόγου και να προκύψει συνθετικό, ενωτικό προεδρείο, όπως θα λέγαμε αν ήμασταν στο επιμελητήριο, συλλογική δημοτική αρχή για τα επόμενα 4 χρόνια. Κύριε Νιωτάκη, μας δίνεται όμως και μία πάσα ελευθέρη να κάνουμε μία ξεκάθαρη ερώτηση. Αν και πιέζει ο χρόνος, κάνουμε μία τελευταία ερώτηση. Αυτή και να αποδεσμεύσουμε τον κύριο Νιωτάκη. Ωραία. Εάν δεν περπατήσει αυτό το μοντέλο της διοίκησης από τις μεγάλες παρατάξεις που εσείς προτείνατε δημοσίως, υπάρχει και το άλλο σενάριο, θα πει κανείς, να πάμε σε ένα σχηματισμό πλειοψηφίας από τις παρατάξεις. Από τις παρατάξεις όμως, Λευτέρη, της αντιπολίτευσης. Χωρίς δηλαδή να διοικεί τη δημοτική αρχή που θα διοικεί. Και μπορούμε να δούμε ότι ένας τέτοιος συνασπισμός, όπως το είπες και εσύ, μπορεί και να περνάει κάποια πράγματα. Μπορεί να εκλέξει και προέδρους σε δημοτικούς οργανισμούς, μπορεί να εκλέξει και πρόεδρο δημοτικού συμβουλίου. Και τελικά, εάν ο Δήμαρχος θα είναι ένας απλός παρατηρητής. Έτσι ακριβώς. Ή ένας διαχειριστής. Έτσι ακριβώς. Αυτά είναι φαινόμενα που μπορούν να διαπιστωθούν και να γίνουν πραγματικότητα, η οποία όμως θα είναι μια πραγματικότητα που δεν θα ευχαριστεί κανένα από εμάς και θα προσπαθήσουμε, τουλάχιστον σε ό,τι μας αφορά, να την αποφύγουμε. Για να αποφύγουμε τέτοια φαινόμενα ή φαινόμενα διεμβολισμού κυρίως των μεγάλων παρατάξεων, διασπάσεων και προσχωρήσεων, είτε στην πλειοψηφούσα δημοτική αρχή είτε σε άλλες παρατάξεις, για να δούμε τη δυνατότητα να υπάρχουν άλλου είδους συμβιβασμοί. Εμείς προτείνουμε τώρα, και γι' αυτό θεωρούσαμε ότι έπρεπε από τις 8 του μήνα να έχει πάρει πρωτοβουλία ο Βασίλης Λαμπρινός, να μην χαθεί ούτε μία μέρα, γιατί έχουμε μπει σε προεκλογική περίοδο και σε 7 Ιουλίου έχουμε εθνικές εκλογές. Έρχεται το καλοκαίρι και θα φτάσουμε τον 1η του Σεπτέμβρη να αντιμετωπίσουμε το ζήτημα της κυβερνησιμότητας του Δήμου. Μάλιστα. Για την επόμενη περίοδο. Κύριε Νιωτάκη. Άρα τώρα είναι ο χρόνος, τώρα είναι η στιγμή να προχωρήσουμε στη συνεννόηση που απαιτείται. Με ένα ναι ή με ένα όχι, σας πήρε τηλέφωνο ο κύριος Λαμπρινός? Έχετε μιλήσει? Βεβαίως. Έχετε μιλήσει, άρα θα έχουμε προσεχώς εξελίξεις και συνάντηση, βεβαίως. Έτσι. Βεβαίως. Μάλιστα. Βεβαίως. Θα έχουμε συνάντηση. Κύριε Νιωτάκη, πότε, αύριο? Και θα του μεταφέρω διαζώσεις την πρότασή μου και θα ακούσω, αν θέλετε, για πρώτη φορά μετά από μακρά περίοδο, εάν μπορούμε να λειτουργήσουμε δημοκρατικά και σε ένα υψηλό πολιτικό επίπεδο, όπως έχει ανάγκη ολόκληρη η τοπική αυτοδιοίκηση και ειδικότερα ο Δήμος Ηρακλείου. Κύριε Νιωτάκη, να σας ευχαριστήσω θερμά για το χρόνο σας. Σας είχαμε αποδεσμεύσει δυστυχώς από τη συνεδρία του Δημοτικού Συμβουλίου. Πρέπει να επιστρέψετε. Καλή συνέχεια. Εδώ είμαστε να τα ξαναπούμε βεβαίως αν χρειαστεί. Μπάμπη Σαββίδη, να σε ευχαριστήσω και εσένα πολύ. Νομίζω βγάλαμε ειδήσεις. Είναι πλούσιο το ρεπορτάζ το οποίο. Βγάλαμε και ειδήσεις και ένα τελευταίο σχόλιο, Λευτέρη. Ναι. Αναφέρθηκε πολλές φορές στην ανησυχία του για διαβουλισμό των παρατάξεων, δηλαδή εννοούσε κλοπή δημοτικών συμβούλων από παρατάξεις. Ας το κρατήσουμε γιατί εξέφρασε μια αγωνία. Αύριο στην εφημερίδα Νέα Κρήτη νομίζω θα είναι πλούσιο το ρεπορτάζ. Μπάμπη, σε ευχαριστώ για μία ακόμα φορά.